Γαϊδουράκια, κάτω τα γαϊδουράκια. Να τα γαϊδουράκια. Καλά, τέλεια, Δεν έπρεπε να σε πάω από εδώ. Έχει τη κάμερα που τραβάει η λήψη μου και τώρα. Όχι. Πάτε τσαμαδούρες. Τι κάνω. Να μην κοιτάς. Είναι σε μικρά, πώς είναι με τα πόδια. Ναι, αυτό είναι με τα γαϊδουράκια. Να τα βλέπεις εκεί με τα γαϊδουράκια. Τα γαϊδουράκια. Πού να ανέβεις το γαϊδουράκι πάνω. Θες να γυρίσουμε με γαϊδουράκια? Όχι βέβαια. Εγώ δεν ανεβαίνω σε γαϊδουράκι. Δεν βλέπω 2 κιλά άνθρωπους. Θα να πάω εγκεφαλικό. Και πώς είναι γαϊδούρα? Και τι κατεβαίνεις κάτω στο λιμάνι, εκεί που ήμασταν, εκεί που πήραμε? Όχι, το λιμάνι αυτό που είναι εκεί πίσω. Αυτά ήταν τα χωριόπλαια. Εμείς είμαστε πιο πέρα. Εμείς κατεβαίνουμε κάτω.